Μπράβο ρε παλικάρι μου, πού θα ήσουνα. Μπράβο. Μπράβο παλικάρι. Μπράβο. Έτσι μπράβο. Παλικάρι. Μπράβο ρε Άση. Μπράβο. Όλο και θα είναι κάποια σκαλωμένη γένια ακόμα. Πόσα? Παραπάνω με φάνηκαν εμένα. 3 είδα από εδώ πέρα να φεύγουν μόνα τους. Δεν είχα καλό zoom στο τηλέφωνο γάμο το σπόρο μου. Πού είναι κορίτσι μου, πού είναι? Πόση ώρα της έχει ο Πούσης κάτω? Ο άλλος ξαναφερμάρει. Έλα φέρ τη σκύλα Γιάννη, φέρ τη σκύλα, φερμάρει ο άλλος. Άιντε πάνε. Το κάτω είναι ρε. Ρε βλάκα θα παίρνω στο βίντεο, πάνε προχώρα. Τι, πας να σηκώσει μπέρι και σοβαρό πράγμα θα κάνεις. Ό,τι ήταν να κάνουμε το κάναμε, τράβα. Έλα πουλάκι μικρό πρέπει να μείνει πίσω. Ρε, ο Ασίμης είχε πόση ώρα να πούμε, ήταν χαμένος. Α, η σκύλα πάει σταμάτησε κάτω. Δεν τη φτάνει το zoom, κόλλο τηλέφωνα γάμο το σπόρο τους. Όπου άραγε το γράφει τον ήχο από τις πέρδικες γύρω-γύρω. Μπράβο ρε Ασίμ, μπράβο. Μπα, πρέπει να φύγαν. Ο άλλος έμεινε στην κούρνια. Εκεί κάτω που φερμάριζε τώρα, εκεί πέρα σηκώθηκαν απ' όλα. Πολύ επιμένει ο Πούστης. Παλικαράκι, εγώ νομίζω είναι σφινωμένη καμιά πίσω, έμεινε ή έκανα πουλάκι και τέτοιο και φοβάται να σκοθεί. Το μπούστι.
κοπέλα, πού είναι, τη βλέπεις? Τις άκουσα, δεν τις άκουσα. Όχι. Άντε, έχετε αναστατώσει όλο το βουνό να πούμε, άντε. Τρεις είδα εγώ που ήταν πάνω ο Ασίμεδο. Από εδώ πέρα αυτές που σηκωθήκαν να το πουρνάρω δεν μπορούσα να το πω, λες. Α, εδώ πέρα μέσα ήταν που την είχε του φεκίσει πέρσι ο Γιάννης και έπεσε εδώ κάτω. Ζωή καλό στο γοφάρι. Πού είσαι εσύ, ρε? Άιντε Γιάννη, μάζε σκύμα να πάμε να φύγουμε, θα μπερδέψουμε τις μάνες με τα μικρά να πούμε και θα τυραννιούνται για να ξαναμαζευτούν. Πάμε από πίσω. Πάμε γυρίσουμε από εδώ πίσω, πάμε να πιάσουμε το πλάι το απέναντι.